Το τρούβισμα είναι απαραίτητο στάδιο της προετοιμασίας των βρυχιών. Μόλις ο ήλιος βασιλέψει, μαζεύονται αρχικά οι συγγενείς της κοπέλας στη δεξαμενή, στη μεγάλη ολόλευκη πέτρα ή στο λιθάρι του ρόμπα για το τρούβισμα. Η λέξη τρούβισμα σημαίνει τρίψιμο δυνατό και γίνεται από 8 γυναίκες, 4 από τη μια μεριά της πέτρας και 4 από την άλλη, ρυθμικά και αργά για πάρα πολλή ώρα, ολόκληρη τη νύχτα της Κυριακής μέχρι τα ξημερώματα της Δευτέρας. Για να σταματήσουν να τρίβουν, πρέπει να βγει αρκετό μαλλί από το πούρκιδο, ώστε η επιφάνειά του να γεμίσει χνούδι. Οι γυναίκες εναλλάσσονται από άλλες για να ξαποσταίνουν. Η νύχτα της τρουβιάς είναι σωστό πανηγύρι. Όλοι νυχτής ακούγονται τραγούδια και χορεύονται χοροί με συνοδεία οργάνων. Οποιοσδήποτε συγχωριανός θέλει, είτε δεν είναι συγγενής, μπορεί να παρευρεθεί, να κεραστεί και να γλεντήσει μαζί με όλους. Σήκωσε τα ματάκια σου και κοίταξε εδώ πάνω, να ειδήσει το κουρκιδέλι σου, τρούβισμα που του κάνω. Ακούστε το.